ποτέ το ευκολότερο πράγμα του κόσμου να πηγαίνεις να παίζεις εκτός έδρας οπουδήποτε στην Ευρωλίγκα, χωρίς δύο κατά τεκμήριο πιο σημαντικούς, πιο επιδραστικούς παίκτες. Αυτό συμβαίνει απόψε με τον Ολυμπιακό που δεν έχει τον Τζαμσάσα Βεζένκοφ και Νίκολα Μιλουτίνοφ απέναντι στη φορμαρισμένη Ζάλγκιρις, κυπελούχο προσφάτως Λιθουανέας, εύκολα απέναντι στην Ρίτας, και μια ομάδα η οποία έχει συνηθίσει εντός έδρας να πετυχαίνει πολλούς πόντους. Εκτός των άλλων, επιστρέφει και ο Άρνολντ Μπουτκέβιτσος, σημαντικός στην άμυνα απέναντι στο δίδυμο των Ντόρση και Φουρνιέ. Τι μπορεί να κάνει ο Ολυμπιακός? Μπορεί να αντιπαρατάξει 4 point guard, ειδικά αμυντικά ο Νιλικίνα θα χρειαστεί πάρα πολύ απέναντι σε Φρανσίσκο ή και Νάιτζελ Βίλιαμς Γκος, και να προσπαθήσει να σταματήσει τον Moses Wright, σούπερ φορμαρισμένος, με τον δικό του Moses Wright τροποντινά, τον Tyreek Jones. Ο Ολυμπιακός μπορεί να χτυπήσει και με τον Φουρνιέ και με τον Ντόρσεϊ. Ο τελευταίος σκόραρε 30 την καλύτερη του επίδοση φέτος στο μάτι του πρώτου αγώνα, σε ένα παιχνίδι στο οποίο ο Ολυμπιακός θα πρέπει να το ρίξει αρκετά σε επίπεδο σκορ, κάτω από τους 85 πόντους για τους γηπεδούχους, αν θέλει να φύγει από το χιονισμένο Κάουνας με την νίκη.